Γεια σας φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Napos Corner. Napos Reaction Corner μάλλον θα είναι αυτό, υποθέτω, διότι θα αντιδράσουμε στα επίσημα αποτελέσματα της Eurovision του 2026. Γυρίσαμε από την Βιέννη. We're back from Vienna to Athens. And next year will be in Sofia 2027. Since when did this channel turn into an international one? Έχω να πω πάρα πολλά, πραγματικά. Θα σχολιάσουμε ένα-ένα τα τραγούδια με βάση τα αποτελέσματα. Ήτανε θεότρελο όλο αυτό που έγινε το αποτέλεσμα. Δεν είμαι σίγουρος αν το εννοώ θετικά ή αρνητικά αυτό. Πάρα πολλές ανατροπές, πάρα πολλά what the fuck, what the hell just happened. Όπως και να έχει, συγχαρητήρια στη Βουλγαρία, συγχαρητήρια στην Τάρα και τον Μπαγκαράγκα που είναι το νικητήριο τραγούδι της φετινής Eurovision. Και του χρόνου η Eurovision θα μεταφερθεί στα Βαλκάνια μετά από αρκετό καιρό. 3, 2, 1 και πάμε. Αναμενόμενο, εντάξει, δεν ήταν από τα αγαπημένα μου από την αρχή. Χαίρομαι, εντάξει, δεν είχε και πάρα πολλά. Γεωργία, εξεπλάγει με το αποτέλεσμα, θα ήθελα να είναι πιο ψηλά, αλλά το live ήταν λίγο... Σαν Μαρίνο, πάρα πολύ ωραίο, εγώ περίμενα να περάσει, μου αρέσει αυτό το τραγούδι, είναι κρίμα, κουβαλήθηκε και ο Boy George ο καημένος. Ναι. Περίμενα να περάσει αυτό, είχε πάρα πολύ καλή ενέργεια, αλλά δεν τα κατάφερε. Κρίμα για την Αρμενία. Κρίμα και για τη Λετωνία, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν περίμενα κάποιο καλύτερο αποτέλεσμα. Πολύ χαριτωμένο τραγούδι. Το πολύ χαριτωμένο και το Λουξεμβούργο και δεν πέρασε και δεν ξέρω γιατί. Δηλαδή ξέρω γιατί, αλλά είναι κρίμα που έχασε το Λουξεμβούργο και το ρεκόρ του. Πάρα πολύ κρίμα και για το Μαυροβούνιο. Δηλαδή το Μαυροβούνιο δεν θα δει ποτέ άσπρη μέρα, έπρεπε να περάσει, αλλά και φωνητικά δεν ήταν τόσο δυναμικά. Όσο για την Πορτογαλία έχω να πω ότι είναι περίπου στη θέση που την περίμενα. Ήταν στο όριο για μένα να περάσει. Την Εστονία την περίμενα και πιο χαμηλά, η αλήθεια είναι. Δεν ήταν κάτι το special για μένα. Πω στο τσάκ να περάσει η Ελβετία, ήταν ένατη και ένατη κοινό επιτροπές. Κρίμα, ήταν πάρα πολύ κρίμα για την Ελβετία και είναι από τα αγαπημένα μου τραγούδια. Αυτά ήταν οι χώρες που δεν πέρασαν και πάμε να δούμε σιγά σιγά όσα πέρασαν από τον τελικό και μετά. Λοιπόν, το Ηνωμένο Βασίλειο είχε πάρα πολύ ενέργεια, ήμουνα μέσα στο στάδιο και φαινόταν η ενέργεια που είχε. Περίμενα να πάει καλύτερα και να μην καταλήξει τελευταίο πάλι με 0 βαθμούς στο κοινό, αλλά εντάξει, τι άλλο να στείλει πια. Η Αυστρία επίσης είχε πάρα πολύ ενέργεια, πάρα πολύ υποστήριξη από το κοινό, αλλά το κοινό ήταν από την Αυστρία, οπότε λογικό είναι. Περίμενα παραπάνω και για την Αυστρία, είναι κρίμα γιατί είναι πολύ διαφορετικό και ευχάριστο τραγούδι. Γερμανία. Γιατί της δώσατε κι αυτήν της καημένης της Άρα τόσους λίγους βαθμούς? Πάρα πολύ δυναμική παρουσία, πολύ ενέργεια, δεν της άξιζε, αλλά είχε και το deadly position. Λιθουανία, πίστευα ότι θα είναι 15. Δεν τα κατάφερε. Πίστευα ότι θα εντυπωσιάσει περισσότερο τους κριτές λόγω των φωνητικών. Και το Βέλγιο εντυπωσίασε τους κριτές. Περισσότερο βασικά. Περισσότερο στον ημιτελικό. Για μένα δεν άξιζε και να περάσει, αν με ρωτάτε. Έχει στείλει τόσα και τόσα και πέρασε με αυτό. Σουηδία, σοκ που κατέληξε 20η, την έχουμε συνηθίσει σε τόσο καλές θέσεις. Για μένα δεν άξιζε αυτή τη θέση τόσο χαμηλά, για μένα ήταν σίγουρη δεκάδα με την ενέργεια που είχε εκεί μέσα. Κύπρο μου, Αντιγόνη μας, πάρα πολύ καλό τραγούδι, εξαιρετικό, κάπως χάθηκε στη σκηνή, λίγο ήταν πάρα πολύ αγχωμένη η ίδια. Θέλω να της πω μπράβο γιατί ήταν ένα τραγούδι υπέροχο για μένα. Το ίδιο και η Μάλτα, η οποία πήγε πάρα πολύ καλά στους κριτές και χαντακώθηκε από το κοινό. Εξαιρετικό τραγούδι, για μένα άξιζε να είναι στη δεκάδα και θα ήτανε στο μυαλό μου, αλλά εντάξει. Η Σερβία ήταν επίσης ένα τραγούδι που περίμενα να περάσει, αλλά δεν ήθελα τα απαραίτητα για να περάσει και να πάει τόσο καλά. Εντάξει, είναι ένα ικανοποιητικό αποτέλεσμα για τη Σερβία και πολύ διαφορετικό τραγούδι από αυτά που βλέπουμε συνήθως. Η Τσεχία ήθελα σαν τρελός να μπει στη δεκάδα επίσης. Είναι ένα από τα τραγούδια από τα biggest grower που είχα φέτος. Εξαιρετικό, πάρα πολύ ωραία παρουσία, εξαιρετική φωνή.
άξιζε πολλά παραπάνω. Οι κριτές το εκτίμησαν κι αυτό, όπως και την Κροατία. Αλλά την Κροατία την εκτίμησε περισσότερο το κοινό από ό,τι βλέπω τώρα. Χαίρομαι με αυτό το αποτέλεσμα. Ήθελα λίγο παραπάνω. Μπράβο, χαίρομαι που εκτιμήθηκε αυτό το τραγούδι, γιατί ήταν ο φετινός μου νικητής η Κροατία. Η Νορβηγία δεν βρίσκω το λόγο να περάσει. Το περίμενα πολύ πιο χαμηλά, η αλήθεια είναι. Ήταν ο καημένος και άρρωστος, δεν απέδωσε τόσο καλά τα φωνητικά του. Ωστόσο είναι και αυτό ένα grower, μου άρεσε περισσότερο με τον καιρό. Το ίδιο και η Αλβανία. Εξαιρετικό, πάρα πολύ ωραία παρουσία. Φωνητικά άψογος. Πολύ συγκινητικό και δραματικό. Ωραία, πάρα πολύ ωραίο. Πολωνία μπορεί κάποιος να μου πει γιατί πέρασε. Ήτανε για μένα, προφανώς και η φωνή επηρέασε τους κριτές, αλλά δεν άξιζε και τη 12η, δηλαδή νιώθω ότι κάποια άλλη χώρα θα μπορούσε να είναι εκεί. Γαλλία μου, έκανες τα πάντα, έχεις κάνει τα πάντα για να κερδίσεις και δεν έχει γίνει αυτό, ούτε καν στη δεκάδα φέτος. Κακός, φωνάρα, δεν ψηφίστηκε τόσο. Ελλάδα μας, Ακύλα μας, σ' αγαπάμε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, ειλικρινά σε ευχαριστούμε για αυτό. Είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος, περιμέναμε λίγο παραπάνω, μπορεί, αλλά δεκάδα είμαστε πάρα πολύ καλά, εκτιμήθηκε το τραγούδι μας και αγαπήθηκε. Ουκρανία, να σχολιάσω το ότι είναι πάλι δεκάδα, δεν θέλω να γίνω κακός. Το τραγούδι μου αρέσει πολύ και μου άρεσε πολύ παραπάνω με τον καιρό, αλλά δεκάδα. Μολδαβία περιμέναμε επίσης πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Δεν περίμενα να περάσει και εμάς στις ψήφους του κοινού, αλλά εν τέλει είχε τέτοια ενέργεια που άρεσε και βοήθησε που ήταν και δίπλα στην Φινλανδία. Δεν το επηρέασε ενώ. Δανία. Τέτοιο αποτέλεσμα το περίμενα. Ήθελα και πιο πάνω, αλλά το πήγε πάρα πολύ καλά ο Σόρεν. Θα μπορούσε να είναι λίγο καλύτερος, αλλά για μένα εξαιρετικό τραγούδι, δεύτερη μου θέση. Φινλανδία, το φαβορί που περιμέναμε να βγει και δεν βγήκε εν τέλει αυτό. Χάρηκα που δεν βγήκε αυτό, γιατί για μένα δεν ήταν νικητήριο, αλλά άξιζε ρε παιδιά μια πεντάδα, την άξιζε. Ένα τραγούδι που δεν την άξιζε ήταν Ιταλία, ας πούμε, δεν το κατάλαβα, αλήθεια. Ο ίδιος θα μπορούσε να είναι καλύτερος φωνητικά, η σκηνή ήταν υπέροχη, το σκηνικό ήταν εξαιρετικό, το staging, δεν το συζητώ. Το τραγούδι δεν άξιζε και αντιθέτως η Αυστραλία με τη φωνάρα της, με την τραγουδάρα της, όσο παλιό και να ακούγεται, εγώ το αγαπάω αυτό το τραγούδι, πραγματικά χαίρομαι με αυτή τη θέση. Μπράβο Αυστραλία, και το λέω πάρα πολύ υπεύθυνα. Ρουμανία, χαίρομαι. Καλώς ήρθατε πίσω στις καλές θέσεις. Θα πω κάτι αμφιλεγόμενο, δεν ξέρω αν πήρε την τρίτη θέση λόγω της επιστροφής της, αλλά χαίρομαι με αυτό το αποτέλεσμα. Έχω κουραστεί να βλέπω τις ίδιες δύο εικόνες, τις δύο χώρες, εκ των οποίων η μία να είναι το Ισραήλ στην τελική οθόνη. Βουλγαρία μου. Μπράβο σου Βουλγαρία μου. Κέρδισες και τους κριτές, κέρδισες και το κοινό. Δεν έχω ιδέα από πού προήλθε αυτή η νίκη. Ναι, ήταν από το πουθενά, πραγματικά ήταν από το πουθενά. Αυτό μπορεί να μεταφραστεί και θετικά και αρνητικά, δεν είμαι σίγουρος. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι χαίρομαι που κέρδισε μία καινούρια χώρα που δεν έχει ξανακερδίσει. Χαίρομαι που έχουμε ένα πάρα πολύ καλό... είναι αρχικά διαφορετικό το τραγούδι, δεν είναι από τα αγαπημένα μου, το ξέρετε. Ποτέ δεν μου άρεσε αυτό το τραγούδι. Αλλά όσο περνούσε ο καιρός και όσο περνάει και όσο το συνειδητοποιώ και σαν νικητήριο, πιστεύω θα μου ακούγεται και λίγο πιο ευχάριστα. Δεν ξέρω, θα μου πεις, είναι σαν να ακούω ότι είναι νικητήριο και να μου αρέσει απλώς και μόνο λόγω αυτού του γεγονότος, επειδή θα το συνηθίσω και επειδή ξέρω ότι νίκησε. Ελπίζω να το αγαπήσω το τραγούδι και σαν τραγούδι και όχι μόνο επειδή κέρδισε. Θέλω κλείνοντας να πω ότι έχουν υποθεί πάρα πολλά για τα αποτελέσματα, για μαγειρέματα, για πάρα πολλά και λόγω των ανατροπών που προέκυψαν εν τέλει. Θέλω να πω ότι είναι κρίμα η Eurovision να χάνει το χαρακτήρα της και να λαμβάνει άλλο προσανατολισμό από αυτόν που ήταν ουσιαστικά ο αρχικός, δηλαδή να ενωθούμε μέσω της μουσικής. Προφανώς αυτό δεν είναι πάντα δυνατόν, δηλαδή εγώ προσωπικά τα τελευταία χρόνια έχω δει πάρα πολλά
συμφέροντα να παίζουν, έχω δει πάρα πολύ πολιτική να παίζει. Για άλλη μια φορά νιώσαμε ότι μια συγκεκριμένη χώρα βρισκόταν στις δύο καλύτερες θέσεις μαζί με μια άλλη χώρα για την οποία ελπίζαμε να κερδίσει. Πέρσι ελπίζαμε στην Αυστρία, φέτος ελπίζαμε στη Βουλγαρία. Αυτό θα το έλεγα ακόμη και αν δεν υπήρχε πολιτικός χαρακτήρας στο παιχνίδι της Eurovision, και δεν μιλάω συχνά για πολιτικό χαρακτήρα στο παιχνίδι της Eurovision γιατί θέλω να το αποφεύγω. Φέτος νιώθω ότι παράγινε. Περιττό να σας πω ότι θα το έλεγα ακόμα και να ήταν η Σουηδία μία από τις δύο χώρες που βρισκόταν διαρκώς στην τελική οθόνη. Έχω μιλήσει και για τη Σουηδία, ούσα μία από τις χώρες που συχνά ήταν η τελευταία στις δύο χώρες, στις εναπομείνασες χώρες. Και το λέω αυτό γιατί θέλω να είμαι εντελώς αντικειμενικός και να ξέρετε ότι δεν μιλάω με κάποιο θυμό ή με κάποιο παράπονο ή γκρίνια ή οτιδήποτε. Απλώς θεωρώ ότι είναι υπερβολή για οποιονδήποτε λόγο κάποια χώρα να είναι διαρκώς στο top 5, στο top 10, στο top 2, και αυτό το λέω ως θεατής που έχω απολαύσει τη Eurovision για πάνω από τη μισή μου ζωή, στα 25 μου χρόνια τώρα. Από την παιδική μου ηλικία βλέπω αυτό το διαγωνισμό. Συγχαρητήρια και πάλι στη Βουλγαρία. Του χρόνου θα είμαστε στη Σόφια 2027. Δεν απέχουμε και πάρα πολύ από την πόλη αυτή στην Ελλάδα. Θα πάμε με κτέλ, ούτε καν αεροπλάνο. Όλα τα Βαλκάνια θα πάνε με κτέλ. Με το Learjet θα πάμε, δεν θα ταλαιπωρηθούμε καθόλου. Ευτυχώς, γιατί με το κτέλ. Μπράβο Βουλγαρία μου, και του χρόνου να έχουμε, έρχεται το post Eurovision Depression, που βέβαια δεν το έχω πάθει και ποτέ, η αλήθεια είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος του βίντεο, ευχαριστώ που ήσασταν στις αντιδράσεις. Θα ελπίζω να ακολουθήσουν κι άλλες πριν την καινούργια Eurovisionική σεζόν το Σεπτέμβρη. Ελπίζω, θα το επιδιώξω. Αυτά από μένα, αυτό ήταν ένα ακόμη Napos Corner. Ελπίζω να σας δω στο επόμενο και μέχρι τότε, cheers.